Καλώς ήλθατε στα podcast της Όμορφης Ζωής, ένα χώρο αφιερωμένο στην προσωπική ανάπτυξη και την ολιστική υγεία. Καλημέρα, Βαγγέλη. Καλημέρα, Μαριάννα. Τι κάνεις? Δόξα σε ο Θεός, εσύ? Καλά είμαι κι εγώ. Καλά. Ας τα λέμε καλά. Γιατί έχουμε αυτό τον ουρανό στον Ταύρο. Αυτό τον ουρανό στον Ταύρο, και δεν υπάρχει περίπτωση σήμερα που θα μιλήσουμε για γη, για θεμέλιο, για σταθερότητα και για αρμονία, αλλά και για τη σκιά της γης, η σκιά της γης που είναι ως το δυνατόν η απέχθεια για τις αλλαγές, η αποφυγή των αλλαγών. Και αν θα μπορούσε η γη να κρατήσει τα πράγματα, να μείνουν ακριβώς έτσι όπως είναι και να μην αλλάξει τίποτα, αυτό σίγουρα το νιώθω ότι θα ήταν μεγάλος δείκτης ασφάλειας για εκείνη. Όμως ο ουρανός στον Ταύρο θα το επιτρέψει αυτό, Βαγγέλη? Όχι, καθόλου. Ναι. Και το νιώθω και στο πετσί μου και το λέω και στον κόσμο δηλαδή που μας ακούει αυτή τη στιγμή, και σας ευχαριστούμε που διαθέσατε το χρόνο σας για να μας ακούσετε, ότι επειδή έχω τη σελήνη στον Ταύρο και δέχομαι αυτή τη στιγμή την διέλευση του ουρανού πάνω από την σελήνη μου, η οποία σελήνη κυβερνά τον ένατό μου, εμένα, τον ένατο οίκο που έχει να κάνει με τις πεποιθήσεις, την ιδεολογία, την πίστη μας στο Θεό γενικότερα. Πραγματικά με έχει ταράξει από αυτή την άποψη, μπορώ να πω, γιατί πράγματα που πίστευα για τον κόσμο, γενικότερα για τον κόσμο, έχω φτάσει σε σημείο να τα αμφισβητώ πλήρως. Βλέπω ότι και εγώ και πολλοί άνθρωποι γύρω μου έχουμε υποστεί μια πλύση εγκεφάλου, και είναι τέτοιος ο βαθμός της πλύσης εγκεφάλου που έχουμε δεχθεί και σε τόσο υποσυνείδητο βαθμό που έχει γίνει, που είναι απίστευτο, πραγματικά. Είναι απίστευτο και είναι αξιοθαύμαστο από μία άποψη πώς έχουν καταφέρει ορισμένοι άνθρωποι να μας κάνουν αυτήν την πλύση εγκεφάλου, ώστε να πιστεύουμε ότι αυτό που βλέπουμε γύρω μας, αυτό και είναι, χωρίς να επιδέχεται ουδεμίας αμφισβήτησης. Θα κάνω και την παραπομπή σε αυτό που ζούμε τη συγκεκριμένη περίοδο, με τον κορονοϊό, με τις επιστημονικές μελέτες ή την ανυπαρξία επιστημονικών μελετών, με τους ειδικούς που μιλάνε και αυτούς που προβάλλει το σύστημα, τέλος πάντων, και οι οποίοι άνθρωποι, ως ένα βαθμό, θα πω εγώ, μας κάνουν πλύση εγκεφάλου. Γιατί υπάρχει και μία άλλη άποψη, μία άλλη μερίδα ανθρώπων, γιατρών, ειδικών, ειδημόνων, που λένε τα αντίθετα και προς το παρόν βρίσκουν τη διέξοδο να τα λένε αυτά τα αντίθετα. Και άρα θέλω να πω ότι σε αυτήν εδώ την φάση που ζούμε τώρα, με τον ουρανό στον Ταύρο, ζούμε συμπυκνωμένα αυτήν εδώ την προσπάθεια της πλύσης εγκεφάλου, η οποία όμως, με τον ουρανό στον Ταύρο, θα πρέπει να πω ότι καταρχάς είναι μια αντίφαση, να το πούμε έτσι. Νομίζω το καταλαβαίνεις και εσύ. Ο ουρανός που και οι αστρολόγοι γενικότερα θεωρούμε ότι ο ουρανός έχει την έξαρση του στο απέναντι ζώδιο, στο ζώδιο του Σκορπιού, και έχει την πτώση του στο ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο που υπερασπίζεται τη μονιμότητα των πραγμάτων, την απουσία αλλαγών, τη ρουτίνα, υπερασπίζεται την παράδοση. Ο ουρανός δεν έχει να κάνει με τίποτα από όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι. Έχει να κάνει με το ακριβώς αντίθετο ουσιαστικά. Με την πρωτοπορία, την καινοτομία, την τομή και την ρήξη με το παρελθόν. Και έτσι είναι μια αντίφαση. Τη ρήξη με το παρελθόν. Ο ουρανός αναζητεί πάντα το καινούριο, το νέο. Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου το πριν. Έτσι. Και λοιπόν για μία μερίδα ανθρώπων, και τουλάχιστον εγώ συντονίζομαι με αυτή τη μερίδα ανθρώπων προσωπικά που έχω τη σελήνη στον Ταύρο, και ίσως και άλλοι άνθρωποι που έχουν τη σελήνη στον Ταύρο ή άλλους πλανήτες στον Ταύρο, έτσι, τον Ερμή, ίσως που έχει να κάνει επίσης περισσότερο και με τη σκέψη και τις ιδέες, αλλά και άλλους πλανήτες αν έχουν στον Ταύρο και δέχονται αυτή την ουράνια επιρροή, μπορεί να μπαίνουν στη διαδικασία αμφισβήτησης της παράδοσης. Ναι. Είναι κάτι που θα το καλλιεργήσει μέσα μας, και ήδη το καλλιεργεί ο ουρανός στον Ταύρο. Πώς αμφισβητούμε την παράδοση, το οποίο όμως είναι πολύ σκληρό σαν μάθημα.
Γιατί η γη του Ταύρου, που και θα αναφερθούμε σήμερα στη γη πάρα πολύ, είναι η πιο σταθερή από όλα τα γήινα ζώδια. Και από την Παρθένο και από τον Αιγόκερο, γιατί είναι σταθερό ζώδιο της γης. Ναι, είναι το σταθερό της γης. Άρα το χτύπημα που δέχεται η γη του Ταύρου αυτή τη στιγμή, ποια είναι η λέξη, η αναταραχή που προκαλεί ο ουρανός, και η πρόκληση μαζί, ναι, και η ανάγκη για πρωτοπορία που προκαλεί στην αυτή την πολύ πολύ σταθερή γη του Ταύρου, είναι σοκαριστική. Ναι. Εγώ έτσι θα το πω, είναι σοκαριστική. Ναι. Και ίσως αν μπορέσουμε να έχουμε κάποια στιγμή και ένα feedback από ακροατές, μπορεί να μας πούνε, να μοιραστούν μαζί μας τις εμπειρίες τους σχετικά με αυτήν την πολύ σοκαριστική δράση του ουρανού στον Ταύρο. Και όσοι να πούμε και ότι στο πρώτο δεκαήμερο του Ταύρου έχουν, όπως είπες, τον ήλιο, τη σελήνη, άλλους πλανήτες προσωπικούς εκεί. Όσοι ενδεχομένως... Ή και τον οροσκόπο, επίσης. Και τον οροσκόπο ή και το μεσουράνημα. Ναι. Ή όσοι γνωρίζουν τον προοδευτικό τους χάρτη, αν ο προοδευτικός ήλιος έχει περάσει στο ζώδιο του Ταύρου επίσης. Βεβαίως. Η σελήνη σου, από τις δικές μου πενιχρές γνώσεις, έχει την έξαρσή της στον Ταύρο, έτσι δεν είναι? Μια πολύ καλή θέση για τη σελήνη. Το να βρίσκεται στον Ταύρο. Είναι προστατευμένη, ήρεμη, για να κάνουμε και λίγο πλάκα, έχω μία φίλη που έχουμε καιρό βέβαια να μιλήσουμε τώρα και ήταν τις πρώτες, έτσι, τα πρώτα χρόνια που ασχολιόμουν με την αστρολογία. Εκείνη ήταν ήδη στην αστρολογία πολλά χρόνια πριν. Και μου έλεγε, αν είναι κάτι να έχει στον Ταύρο, αυτό είναι τη σελήνη. Ναι, και το έλεγε χιουμοριστικά. Σαν να μην είναι και καλό να έχεις πράγματα στον Ταύρο, υπονοούσε ουσιαστικά. Ναι. Επειδή ακριβώς έχει τα καλά του και τα κακά του η γη, και πιο συγκεκριμένα η γη του Ταύρου. Έτσι, γιατί ναι, υπερασπίζεται την παράδοση, ωραία η παράδοση, ναι. Καλό είναι να έχουμε κάποια σημεία αναφοράς, τέλος πάντων, και σαν άνθρωποι, και σαν πατρίδες, και σαν έθνη, και σαν οικογένειες. Πρέπει να έχουμε μια ρίζα, βέβαια. Έτσι, φυσικά, δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται να μην έχει μια ρίζα. Αλλά χρειάζεται ώρες να αμφισβητούμε κιόλας αυτήν την ρίζα, αυτήν την παράδοση. Γιατί δεν είναι όλα για καλό μας, τελικά. Και νομίζω ότι το μήνυμα του ουρανού στον Ταύρο είναι αυτό, στη θετική του μεριά, θα πω ότι είναι αυτό. Είναι η αμφισβήτηση της παράδοσης. Μας βάζει στη διαδικασία να ξανασκεφτούμε για τον κόσμο και την ίδια τη φύση. Γιατί η γη, το στοιχείο της γης με το οποίο θα ασχοληθούμε εκτενώς σήμερα, έχει να κάνει με την ίδια την φύση, με τον ίδιο τον πλανήτη Γη, μπορούμε να πούμε, πολύ κυριολεκτικά. Ο Ταύρος ειδικά είναι το ζώδιο που σχετίζεται ακόμα περισσότερο με την φύση και με την ομορφιά της φύσης, με τις ανέσεις που μπορεί να μας παράσχει η φύση, με τον φυσικό πλούτο γενικότερα έχει να κάνει ο Ταύρος. Άρα έρχεται ο ουρανός και ξυπνάει και μας αφυπνίζει από την άποψη του τι σημαίνει και φύση, ποια μπορεί να είναι η σχέση του ανθρώπου με την φύση, για παράδειγμα. Έτσι. Πολύ ωραία. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που θέλουν να βάλουν γενικότερα στο πρόγραμμα έχει να κάνει με αυτό. Μιλάμε για μια αναθεώρηση της σχέσης του ανθρώπου με την ίδια φύση την και πώς αντλεί ενέργεια. Πολύ ωραία. Θα τα δούμε λοιπόν σήμερα όλα αυτά αναλυτικά, γιατί θα εξετάσουμε το θεμέλιο στοιχείο της γης, τις ιδιαιτερότητες, τις εκφράσεις στο σώμα και στον ψυχισμό του ανθρώπου, τους αρχέτυπους συμβολισμούς. Θα δούμε όμως και τη σκιά της γης, που σίγουρα έχουμε λίγο πιάσει, η στασιμότητα. Ίσως ο ουρανός έρχεται να τονίσει το γεγονός ότι η σταθερότητα δεν σημαίνει στασιμότητα. Πολλές φορές υπάρχει αυτό το misconception μέσα μας. Είναι απαραίτητο να έχουμε ρίζα σαν όντα, σαν άνθρωποι. Η παράδοση, η σχέση με τους προγόνους και το παρελθόν. Ακόμα και η σταθερότητα στη διαδικασία και στο πρόγραμμα της ημέρας, γιατί και στη φύση, Βαγγέλη, υπάρχει μια σταθερότητα, έτσι δεν είναι? Υπάρχει η άναρχη έκφραση της φύσης, όπου όλα έχουν την ιδιαιτερότητά τους. Από την άλλη όμως η φύση έχει και μια κυκλική επαναλαμβανόμενη σταθερότητα, από την οποία γέννημα της οποίας, γιατί γέννημα της φύσης είναι ο άνθρωπος, γέννημα αυτής της σταθερότητας είναι και το βιολογικό ανθρώπινο ρολόι. Δηλαδή, η φύση έχει το ξημέρωμα του ηλίου, τη δύση του ηλίου, έχει την αναλλαγή των εποχών,
έχει τον ημερήσιο κύκλο και αυτός είναι ένας ρυθμός αέναος, αδιατάρακτος, όποιος και να έρθει, ό,τι και να γίνει, είτε στη γη έχουμε πόλεμο, είτε έχουμε ειρήνη, το πρωί ο ήλιος βγαίνει, το βράδυ δει, έρχεται ο χειμώνας, το καλοκαίρι, η άνοιξη και το φθινόπωρο. Άρα έτσι, λοιπόν θα υπάρχει μια τρομερή ρυθμικότητα. Ακριβώς, Λοιπόν, υπάρχει μια φύση. σταθερή, το παράγον σημείο γη, σταθερή, επαναλαμβανόμενη ρυθμικότητα, μέσα από την οποία παίρνουν την πνοή τους τα όντα. Άλλο όμως είναι να υπάρχει ο σεβασμός σε αυτή τη ρυθμικότητα, την οποία ανάγκη έχει και το σώμα και καταστρατηγούμε σήμερα με τον τρόπο που ζούμε, θα τα δούμε όλα αυτά σε πλήρη λεπτομέρεια, και άλλο αυτή η ανάγκη για σύνδεση και σεβασμό στη σταθερότητα, να γίνεται μια στασιμότητα η οποία κρατάει το νου και την ψυχή του ανθρώπου φυλακισμένη και εγκλωβισμένη σε παλαιά πρότυπα, προς χάριν της ασφάλειας και της σταθερότητας, η οποία εμποδίζει την εξέλιξη της ψυχής. Έτσι και εδώ να κάνουμε τον παραλληλισμό και με ένα άλλο στοιχείο, το οποίο ήδη αναπτύξαμε σε προηγούμενο podcast και μιλάω για τον άνεμο, το στοιχείο του αέρα, και το συγκρίνουμε την γη, γιατί δεν είναι ακριβώς φιλικά στοιχεία μεταξύ τους. Η γη με το νερό είναι φιλικά στοιχεία μεταξύ τους, όπως είναι η φωτιά με τον αέρα. Ωστόσο, το κοινό που έχουν αυτά τα δύο στοιχεία, η γη και ο αέρας ή ο άνεμος, είναι η αντικειμενικότητα. Ενώ η φωτιά και το νερό είναι πιο υποκειμενικά στοιχεία. Επηρεάζονται περισσότερο από τις εσωτερικές τους ανάγκες, από τις εσωτερικές τους επιθυμίες ή από την ίδια την φαντασία, πολλές φορές, και τον οραματισμό που πολύ τους χαρακτηρίζει. Τη φωτιά και το νερό και τα άτομα που μπορεί να έχουν πολύ φωτιά ή νερό στο οροσκόπιό τους. Ενώ η γη και ο αέρας είναι πολύ πιο αντικειμενικά στοιχεία, θα πούν 1 και 1 κάνει 2. Ναι. Είναι αυτό που είναι, παρατηρούν την πραγματικότητα ως είναι. Ωστόσο, η μεγάλη διαφορά είναι ότι αν παρατηρήσουμε την γη, πολύ κυριολεκτικά, την γη, τον πλανήτη Γη, με τον τρόπο που γυρίζει γύρω από τον εαυτό της, η περιστροφή της γύρω από τον άξονά της και η περιφορά της γύρω από τον ήλιο, έχει μια πολύ συγκεκριμένη οπτική γωνία για τα πράγματα, η οποία φυσικά και ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Η Γη βλέπει τον ήλιο. Δεν τον βλέπει τον ήλιο, τον βλέπει τον ήλιο. Βλέπει και τους άλλους πλανήτες, ανάλογα με την θέση την οποία κατέχει σε μια δεδομένη χρονική στιγμή. Ωστόσο, ο αέρας ή το στοιχείο του ανέμου μπορεί να πάει οπουδήποτε. Δεν φυλακίζεται, που λέγαμε και σε προηγούμενο podcast. Άρα μπορεί να δει τα πράγματα, τα ίδια πράγματα που βλέπει και η Γη, από πολλές διαφορετικές οπτικές γωνίες. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά μεταξύ του στοιχείου της Γης και του στοιχείου του αέρα, και έτσι η Γη ίσως από αυτήν την άποψη να υπολείπεται σε σχέση με το στοιχείο του αέρα. Δεν έχει αυτήν την ικανότητα για ευρεία αντίληψη των πραγμάτων. Πολύ ωραίο παράδειγμα, Βαγγέλη. Νομίζω χρειαζόμαστε και τα δύο. Χρειαζόμαστε και τη σταθερότητα στην οπτική. Χρειαζόμαστε και την ευελιξία και τον ευρυγόνιο φακό του νου. Να μπορούμε να δούμε την πολυπρισματικότητα του νου. Για να μην γινόμαστε δογματικοί. Στον κύκλο των στοιχείων, στη θεραπευτική, στα θεμέλια στοιχεία, ο άνεμος ελέγχει τη γη. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Και νομίζω, ελέγχει τη γη μέσα από το στοιχείο του δέντρου. Στις εποχές της ζωής μας που έχω την αίσθηση τείνουμε να γινόμαστε πολύ δογματικοί και υπάρχει μια στασιμότητα στην εξέλιξή μας, τότε και αστρολογικά, ίσως μέσα από τις όψεις που δεχόμαστε και από τον ουρανό, όπως τώρα, σηκώνεται άνεμος στη ζωή μας προκειμένου να μας ξεριζώσει από το σημείο στο οποίο έχουμε καθίσει για πολύ καιρό και να μας μετατοπίσει κάπου αλλού για να δημιουργήσουμε μια νέα σύνδεση προκειμένου να αλλάξουμε αυτό ακριβώς που είπες πριν. Να αλλάξουμε αντίληψη, να αλλάξουμε έναν τρόπο θέασης των πραγμάτων ώστε η εξέλιξή μας να συνεχίσει και να μπορεί η ψυχή να κάνει αυτό το μυθικό ταξίδι για το οποίο μιλάμε κάθε φορά. Το ταξίδι προϋποθέτει ούριο άνεμο. Έτσι είναι. Το ταξίδι προϋποθέτει την επιθυμία της εξέλιξης. Ένας εξερευνητής δεν μπορεί να κάνει το ταξίδι της αυτογνωσίας και να αποκομίσει ωφέλη και γνώση και σοφία αν μείνει εκεί που γεννήθηκε, αν μείνει εκεί που δημιουργήθηκε. Πρέπει να ανοίξει τα πανιά του και να προχωρήσει στο άγνωστο. Και αν θα επιστρέψει στη γη του, θα επιστρέψει σοφός και εμπλουτισμένος και εξελιγμένος.
Έτσι, και μου δίνεις μια πολύ ωραία πάσα να κάνουμε μια αναφορά που έχουμε ξανακάνει βεβαίως στον Δία και τον Κρόνο και μυθολογικά, θέλω να πω εδώ, γιατί είναι και οι δύο. Μιλάμε σήμερα για την ωριμότητα, έτσι, για το μονοπάτι της επτότητας, μιλάμε για την κατάκτηση της σοφίας από τον άνθρωπο. Είμαστε στο 4ο podcast σήμερα, στο πρώτο τελευταίο μας, έτσι να πούμε. Επιλεκτικότητα, ωριμότητα. Μπράβο, άρα είμαστε κοντά στο τέλος του ταξιδιού του ήρωα, κοντά στο τέλος του ταξιδιού της αυτογνωσίας και ο Δίας και ο Κρόνος εδώ μαζί παίζουν από κοινού τον ρόλο της εξασφάλισης της σοφίας και της ωριμότητας. Και το τονίζω αυτό γιατί στο μυαλό πολλών που ασχολούνται με την αστρολογία, θέλω να πω, ο Κρόνος έχει περισσότερο τη θέση της ωριμότητας και της σοφίας. Και υπάρχει μια αλήθεια σε αυτό, έτσι. Αλλά χωρίς τον Δία δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε στο επίπεδο του Κρόνου. Και εξηγούμε, ο Δίας είναι αυτός που μας παρέχει τις εμπειρίες γενικότερα στην ζωή. Είναι η διαδικασία της ανάπτυξης που μας παρέχει πάρα πολύ, σε άφθονο βαθμό κιόλας, ο Δίας. Μας δίνει λοιπόν ευκαιρίες να γνωρίσουμε τον κόσμο, να αναπτυχθούμε μέσα στον κόσμο και φυσικά να επεκταθούμε και φυσικά εκεί θα κάνουμε και λάθη. Εξπακούεται. Και θα μάθουμε μέσα από τα λάθη μας. Εκεί είναι που μπαίνει σιγά σιγά ο Κρόνος, λοιπόν. Αν δεν είχαμε τις εμπειρίες δηλαδή του Δία, δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε στην πείρα του Κρόνου. Είναι διαφορετικά πράγματα. Η εμπειρία από τη μία και η πείρα από την άλλη. Χρειαζόμαστε τις εμπειρίες του Δία για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην πείρα του Κρόνου. Άρα είναι ενδιαφέρον να ελέγξουμε στο οροσκόπιο του ατόμου και όσοι από εσάς ακροατές ή θεατές γνωρίζετε πού έχετε Δία και Κρόνο στο οροσκόπιό σας, έχει ενδιαφέρον να ελέγξετε ποια είναι η σχέση μεταξύ τους. Εάν έχουν σχέση, εάν κάνουν κάποια όψη, δηλαδή μεταξύ τους, και αν αυτή η όψη είναι θετική ή αρνητική. Πολύ ωραία. Να πούμε λοιπόν, όπως ακριβώς είπε ο Βαγγέλης, ότι το στοιχείο της γης, από την άποψη την ηλικιακή, σχετίζεται με την περίοδο της ζωής του ανθρώπου, εκεί μετά την έλευση του στοιχείου της φωτιάς. Θα έλεγα από τα 45 και μετά. Φυσικά σε κάποιους ανθρώπους είναι διαφορετικό. Η γη τους μπορεί να ξεκινήσει από τα 40, σε κάποιους μπορεί να ξεκινήσει από τα 50. Εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο και τις εμπειρίες της ζωής του και την ιδιοσυγκρασία. Πάντως είναι σίγουρα η εποχή της ζωής όπου έχεις εξαντλήσει τα μαθήματα της φωτιάς, όπως πολύ ωραία ανέφερες, Δίας, που είναι και ο κυβερνήτης του τοξότη, που σηματοδοτεί την επέκταση, τις εμπειρίες, την ανάγκη έτσι για μια πολύ βαθιά εξωστρέφεια και ανταλλαγή με τη ζωή, τα λάθη, τα ασφάλματα, το να πληγωθείς, απαραίτητες διαδικασίες στη ζωή προκειμένου να αποκομίσεις τη δική σου εμπειρία, όχι αυτή που διαβάζεις από τα βιβλία, αλλά αυτή που θα προκύψει από τη συνειδητοποίηση των εμπειριών που εσύ ο ίδιος έχεις βιώσει στη ζωή σου. Και μετά, μπαίνοντας στην περίοδο της γης εκεί στα 50, ξεκινάει η διαδικασία της πραγματικής και γνήσιας ωριμότητας και της επιλεκτικότητας. Δηλαδή, στην περίοδο της γης, δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ ποιοι πραγματικά θα προσκυνήσουν την μεγαλοπρέπειά σου όπως τη φωτιά, ποιοι θα συνταχθούν μαζί σου και ποιοι όχι. Στην περίοδο της γης δεν σε ενδιαφέρει πια να είσαι τόσο ξεχωριστός και μοναδικός. Ξεκινάει λίγο το μάθημα της σεμνότητας. Γιατί η γη σαν θεμέλιο στοιχείο, σε σχέση όπως είπες με τον αέρα και τη φωτιά, που ο αέρας και η φωτιά στα 5 στοιχεία είναι οι περισσότερο αρσενικές ποιότητες. Σχετίζονται με το ιερό αρσενικό, με την αρσενική ενέργεια. Ενώ το δίπολο, όπως και εσύ πολύ ωραία είπες, γη, νερό, σχετίζεται με τη θηλυκή ενέργεια. Συνεπώς, επειδή η γη είναι δεκτική, έχει απλότητα, έχει σταθερότητα, έχει αρμονία, έχει ευπλαστότητα, έχει ωριμότητα, επιλεκτικότητα, σεμνότητα, έχει ρυθμικότητα. Είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι πιο απλό, φαινομενικά,
πολύ πιο δεκτικό από τον άνεμο και τη φωτιά που έχουν το πείσμα, την αλαζονία, την ξερολίαση που λέω εγώ. Άντε να πεις τον άνθρωπο που είναι στα χρόνια της φωτιάς ή που έχει ιδιοσυγκρασία φωτιάς ανέμου, άντε καταρχήν να τον κάνεις να σταματήσει να μιλάει. Αδύνατον. Αδύνατον. Θα σταματήσουν να μιλάνε μόνο λίγο, να σου δώσουν έτσι το δικαίωμα, υποτίθεται να πεις και εσύ κάτι, που βασικά δεν σε ακούνε εκείνη την ώρα που μιλάς. Έχουν ήδη ξεκινήσει να επεξεργάζονται το λογίδριο του επόμενου διαστήματος. Η γη λοιπόν φαινομενικά δεν έχει αυτή το γκράντε του αέρα και της φωτιάς. Μέσα όμως στη σεμνότητά της και την απλότητά της βρίσκεται η απίθμενη αξία της και πνευματικά, την οποία θα δούμε σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Εποχικά σχετίζεται με την περίοδο του τέλους του θέρους, δηλαδή το καλοκαίρι από άποψη ενεργειακή φτάνει στο αποκορύφωμά του στις 21 Ιουνίου, το υπέρτατο Γιάνγκ που λέμε, με το θερινό ηλιοστάσιο. Τώρα είμαστε στην αντίθετη πλευρά, οδεύουμε προς το υπέρτατο Γιν, το οποίο είναι στο χειμερινό ηλιοστάσιο που φέτος θα έχει τεράστιο ενδιαφέρον, στις 21 Δεκεμβρίου, όπου ο ήλιος μπαίνει στη μηδενική μοίρα του εγώ καιρό, ζώδιο Γης επίσης, και θα ήθελα μετά από αυτή την ολοκλήρωση αυτής της ενότητας, Βαγγέλη, να μας πεις λίγο τη διαφορά ανάμεσα στο μεταβλητό της Γης, το παρορμητικό της Γης και το σταθερό της Γης. Άρα λοιπόν, όταν ολοκληρώνεται η ενέργεια του θέρους, φτάνει στο απόγειό της, εκεί προς τα τέλη Ιουλίου, μπαίνουμε σε μετάβαση θέρους φθινοπόρου, που είναι η εποχή της Γης, αλλά μετάβαση έχουμε και κάθε φορά που αλλάζουν οι εποχές. Για παράδειγμα, έχουμε μεταβατική περίοδο ανάμεσα στο χειμώνα και την άνοιξη, που είναι ο Φεβρουάριος. Έχουμε μεταβατική περίοδο ανάμεσα στην άνοιξη και το θέρος, που είναι ο Μάιος. Κάθε φορά δηλαδή που υπάρχει μία μετάβαση από μία εποχή στην άλλη, αυτή τη μετάβαση την εξυπηρετεί το στοιχείο Γη, και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό στις εποχές της μετάβασης. Το πιο σημαντικό από όλα που χρειάζεται και πάντα επισημαίνουμε στους θεραπευόμενους είναι ότι στην περίοδο της Γης χρειάζεται να έχουμε στην καθημερινότητα, ρυθμό και σταθερότητα. Να έχουμε τα στοιχεία της Γης, τα οποία είναι πολύ θεραπευτικά, απαρέγκλητη τήρηση του καθημερινού προγράμματος, σταθερότητα στα γεύματα, σταθερότητα στις ώρες ανάπαυσης και ούτω καθεξής. Να υπάρχει ένα σεβασμό στην τήρηση ενός σταθερού βιολογικού προγράμματος. Έτσι, γιατί το στοιχείο της Γης έχει να κάνει πάρα πολύ με την επίτευξη της ασφάλειας. Χρειάζεται ασφάλεια η Γη, υλική και σωματική πάνω απ' όλα. Άρα τα άτομα που έχουν πολύ Γη στο οροσκόπιό τους, και εδώ να κάνουμε μια παρένθεση για να εξηγήσουμε τι σημαίνει έχω πολύ Γη στο οροσκόπιό μου, σημαίνει ότι παίρνω τον οροσκόπιο και το μεσουράνημά μου και τους 7 παραδοσιακούς πλανήτες, τα φώτα, δηλαδή τον ήλιο και τη σελήνη, τον Ερμή, την Αφροδίτη, τον Άρη, τον Δία και τον Κρόνο, τους μετράω και βλέπω σε τι ζώδια βρίσκονται. Βρίσκονται σε ζώδια Γης, σε ζώδια αέρα, ζώδια φωτιάς, σε ζώδια νερού. Αν λοιπόν έχω τουλάχιστον 4 σημεία από αυτά στην Γη, σε ζώδια Γης, άρα σε Ταύρο, Παρθένο ή εγώ καιρό, σημαίνει ότι έχω έμφαση στην Γη. Άρα, για αυτά τα άτομα ειδικά που έχουν πολύ Γη στο οροσκόπιό τους, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το θέμα της ασφάλειας, της υλικής ασφάλειας πάνω απ' όλα. Όχι τόσο της συναισθηματικής ασφάλειας, που είναι περισσότερο το πεδίο του νερού, το οποίο αναλύσαμε στο πρώτο podcast, έτσι, με τον καρκίνο, τον σκορπιό και τους ιχθύς, τα ζώδια του νερού. Τα ζώδια της Γης χρειάζονται υλική ασφάλεια. Χρειάζεται να ξέρουν ποιες είναι οι ρουτίνες τους, ότι ξυπνάω το πρωί συγκεκριμένη ώρα, θα φάω το πρωινό μου, θα δουλέψω, θα κάνω διάλειμμα για το μεσημεριανό μου, θα συνεχίσω μετά τη δουλειά μου, θα σταματήσω στις 5 η ώρα, μετά θα ασχοληθώ με το σπίτι μου, ας πούμε, με τα παιδιά μου, και στη συνέχεια θα ξεκουραστώ και στις 10, 11 ή 12 η ώρα το βράδυ θα πάω για ύπνο. Είναι αυτή η ρυθμικότητα που λέγαμε προηγουμένως. Έχει να κάνει λοιπόν με ρουτίνες πάρα πολύ η Γη, το στοιχείο της Γης, και είναι απαραίτητες οι ρουτίνες.
ειδικά για την ανάπτυξη του παιδιού. Αυτό το λέμε γενικότερα και οι ψυχολόγοι και όλοι όσοι ασχολούμαστε με την ψυχική υγεία και με τα παιδιά πιο συγκεκριμένα, ότι τα παιδιά χρειάζονται μία προβλεψιμότητα, χρειάζονται μία ρουτίνα μέσα στην ημέρα τους, γιατί τελικά η ρουτίνα βοηθάει την ανάπτυξη. Και εδώ επιστρέφω σε αυτό που έλεγες εσύ πριν, για τον άνεμο και τη γη και πώς σχετίζονται πάρα πολύ μεταξύ τους και ότι ο άνεμος κυριαρχεί στη γη, έτσι, το στοιχείο της ανάπτυξης εδώ, που χρειάζεται όμως μια σταθερότητα από κάτω. Για να υπάρξει ανάπτυξη του ανέμου, που λέγαμε, χρειάζεται μια σταθερότητα από κάτω. Δεν μπορείς να αναπτυχθείς αν δεν έχεις μια σταθερή βάση. Αυτή την παρέχει το στοιχείο της γης και την ξέρουν πάρα πολύ καλά όσοι άνθρωποι έχουν πολύ γη στο οροσκόπιό τους. Και μαζί ξέρουν πάρα πολύ καλά την επαφή ή την ανάγκη για επαφή με τις 5 αισθήσεις. Είναι άτομα που συντονίζονται πάρα πολύ με την ύλη γενικότερα, με όλες τις εκφάνσεις της ύλης, είτε με την οπτική μεριά των πραγμάτων, είτε με την ακουστική, ηχητική μεριά των πραγμάτων, είτε με την αφή ή την όσφρηση ή τη γεύση. Όλες οι αισθήσεις και οι 5 αισθήσεις έχουν ιδιαίτερη σημασία για το στοιχείο της γης και θα δούμε συχνά τα άτομα που έχουν έμφαση στο στοιχείο αυτό και όσοι από εσάς μας ακούτε τώρα και έχετε έμφαση στο στοιχείο αυτό, ίσως καταλαβαίνετε αυτό που λέω, έχουν την ανάγκη να απολαύσουν τα πράγματα, να φάνε ένα καλό φαγητό και να πάρουν τον χρόνο τους να το απολαύσουν. Όχι fast food. Η έννοια του fast food καμία σχέση δεν έχει με το στοιχείο της γης. Βέβαια. Η γη θέλει τον χρόνο της, θέλει την τελετουργία της, θέλει το στρωμένο τραπέζι, το σπίτι που είναι καθαρό και τακτοποιημένο. Αυτό το στοιχείο της μάνας, γιατί το αρχέτυπο του στοιχείου της γης είναι η μάνα, έτσι. Η μάνα σου και δεν είναι τυχαίο ότι η Σελήνη, το έλεγες προηγουμένως, έχει την εξαρσή της στον Ταύρο, που είναι ζώδιο γης. Ακριβώς. Είναι το στοιχείο γη σε αρχέτυπη έκφραση σχετίζεται με τη μάνα σου. Η μάνα σου όταν είσαι μικρό παιδάκι, η γη τι κάνει? Μένει. Η γη μένει. Η μάνα μένει. Είναι εκεί. Η μάνα σου είναι εκεί όταν γεννήθηκες, όταν μπουσουλάς, όταν σε κρατάει από το χεράκι να κάνεις τα πρώτα σου βήματα. Η μάνα σου είναι εκεί όταν γυρίζεις από το σχολείο. Το φαγητό είναι έτοιμο, ζεστό, σε περιμένει. Το βράδυ να σε κάνει μπάνιο, να σε βάλει στα ζεστά σκεπάσματα να κοιμηθείς. Αυτό είναι που ψάχνουμε όλοι από τη μάνα. Η μάνα... δεν είναι τυχαίο ότι και την γη τη λέμε, μάνα γη. Ακριβώς. Μάνα γη δεν τη λέμε. Ναι, γιατί η γη αυτή είναι ο θησαυρός της γης. Αυτό είναι η τεράστια αγάπη που προσφέρει η γη μέσα από τη σταθερότητα, Βαγγέλη. Εσύ όταν περπατάς στον δρόμο σου, έχει τύχει ποτέ να φύγει η γη κάτω από τα πόδια σου? Όχι, ποτέ. Όχι. Μόνο μεταφορικά. Μεταφορικά, ναι. Τώρα με τον ουρανό στον Ταύρο που συζητούσαμε. Ναι. Σε πρακτικό επίπεδο όμως, αυτό είναι το προτέρημα της γης. Δεν φεύγει, μένει. Και έτσι όπως από τη μάνα είχες αυτή τη σταθερότητα στην παρουσία της, ελπίζω να την είχες, γιατί αν δεν την είχες μετά στο οροσκόπιο φαίνεται. Αν έχεις ένα κρόνο απέναντι στη Σελήνη, αν έχεις έναν ουρανό σε τετράγωνο με τη Σελήνη, αυτό δείχνει πολλές φορές, θα μας πεις και εσύ λίγο τι σχέση καλή με τη μάνα. Μετέπειτα στη ζωή σου αυτό περιμένεις και από την αγαπημένη σου. Θυμάστε παλιά στα μυθιστορήματα, στις ταινίες, ο άντρας φεύγει για τον πόλεμο κάποια στιγμή. Ο άντρας είναι υποχρεωμένος, είναι ο ήρωας που είναι η άρση, πρέπει να κάνει την υπέρβαση, πρέπει να πάει να πολεμήσει, πρέπει να πάει να επιτύχει τα ηρωικά του πράγματα. Η μάνα είναι εκεί να τον περιμένει, ή η αγαπημένη είναι αυτή που θα του στείλει τα γράμματα και η αγαπημένη θα τον περιμένει τον άντρα να γυρίσει. Η αγαπημένη που έχει γη, έχει αγάπη στην ψυχή της που είναι σταθερή για τον άντρα, δεν θα φύγει, δεν θα κοιτάξει άλλον, θα μείνει. Θα σε περιμένει να γυρίσεις από τον πόλεμο. Θα είναι εκεί. Ναι. Άρα έχει ενδιαφέρον να ελέγξει κανείς πού έχει την Σελήνη στο οροσκόπιό του, γιατί συμβολίζει την μητέρα πάρα πολύ κυριολεκτικά και τη σχέση που είχαμε και έχουμε με τη μητέρα, πώς βιώσαμε τη μητέρα, πώς ανατραφήκαμε, πώς νιώσαμε να μας στηρίζει, νιώσαμε να μας θρέφει κυριολεκτικά και μεταφορικά
Αυτό θα φανεί και από το ζώδιο, όπου βρίσκεται η σελήνη, και από τις όψεις που μπορεί να δέχεται από άλλους πλανήτες. Άρα εδώ να πούμε ότι σίγουρα, επειδή τονίσαμε την σελήνη στον Ταύρο, που την έχω κι εγώ και μπορεί και άλλοι ακροατές, θεωρείται η καλύτερη θέση της πραγματικά και γενικότερα στην γη. Είναι το στοιχείο που την εκπροσωπεί περισσότερο, μπορώ να πω, τελικά την σελήνη. Παρότι κυβερνά τον καρκίνο, νομίζω ότι στη γη είναι λόγω όλων αυτών των πραγμάτων που αναφέραμε μόλις, η μάνα γη κτλ. Άρα και η σελήνη στην Παρθένο και η σελήνη στον εγώκερο, που εδώ έχει κάποια ζητήματα, ναι, γιατί η σελήνη στον Ταύρο είναι η καλύτερη της θέση, μπορεί και το άτομο πραγματικά να νιώσει ότι στηρίζεται πάρα πολύ από τη μητέρα και ότι βρίσκεται εκεί για να εκπληρώσει ειδικά τις υλικές και σωματικές και βιολογικές ανάγκες του ατόμου και του παιδιού. Η σελήνη στην Παρθένο προσαρμόζεται γενικότερα. Είναι μια σελήνη, θα λέγαμε, και μια μητέρα που παρέχει φυσικά, εξασφαλίζει τις υλικές ανάγκες του παιδιού της και προσαρμόζεται στις ανάγκες του παιδιού, του μαθαίνει την τάξη, ειδικά, και την εστίαση στη λεπτομέρεια ενδεχομένως. Απλώς μπορεί να βιωθεί ίσως λίγο η Παρθένος γενικότερα, στην οποία θα κάνουμε και εκτενή αναφορά σήμερα, έτσι, γιατί και ο καρκίνος και η Παρθένος έχουν να κάνουν πάρα πολύ με τη διαδικασία της θρέψης. Σωστά. Η Παρθένος είναι ένα ζώδιο που μεταβλητό της γης, είναι σταθερό λοιπόν από την άποψη της γης, αλλά υπάρχει αυτή η αντίφαση του μεταβλητού μέσα. Δηλαδή ότι εδώ η γη της Παρθένου μεταβάλλεται, δεν είναι ακριβώς μόνιμη, προσαρμόζεται λοιπόν στις υλικές ανάγκες του περιβάλλοντος της, με αποτέλεσμα να είναι προεξάρχουσας σημασίας για μια σελήνη στην Παρθένο, άρα για τη μητέρα αυτού του ανθρώπου που γεννήθηκε με σελήνη στην Παρθένο, η εξυπηρέτηση των υλικών αναγκών των γύρω της γενικότερα. Όχι μόνο του παιδιού της. Η υπηρεσία. Δηλαδή. Η υπηρεσία, ακριβώς. Χρειάζεται η σελήνη στην Παρθένο να νιώθει χρήσιμη, να νιώθει ωφέλιμη. Και αυτό είναι ένα μάθημα, ένα βίωμα που έχει πάρει το παιδί από τη μητέρα του, εφόσον έχει σελήνη στην Παρθένο δηλαδή. Ότι χρειάζεται να είναι εξυπηρετικό, να είναι ωφέλιμο, να είναι χρήσιμο προς τους άλλους. Και όταν χρειάζεται να νιώθουμε αυτό το πράγμα, δεν μπορούμε εκ των πραγμάτων να αφιερώσουμε τόσο χρόνο όσο το παιδί μας ενδεχομένως θα ήθελε. Σωστή. Γιατί υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι γύρω μας που χρειάζονται την ανάγκη μας. Πολύ σωστά. Είναι αυτή η βασική διαφορά μεταξύ της σελήνης στον Ταύρο και της σελήνης στην Παρθένο, και έχουμε στη συνέχεια τη σελήνη στον εγώκερο, το τρίτο ζώδιο της γης, που είναι ένα πιο αυστηρό ζώδιο, σαφώς, έτσι, είναι ζώδιο κρόνιο, άλλωστε, βρίσκεται απέναντι από τον καρκίνο, όπου παραδοσιακά έχει θέση και κυριαρχία η σελήνη. Άρα η αστρολογία εδώ του πράγματος μας λέει ότι η βασική λειτουργία της μάνας δεν είναι απλώς να θρέφει το παιδί σε επίπεδο υλικό-βιολογικό, αλλά κυρίως σε συναισθηματικό επίπεδο. Αυτό μας λέει η σελήνη στον καρκίνο. Κάτι που ίσως νιώθει να το στερείται το άτομο που έχει σελήνη στη γη, θα πω, γιατί η γη δεν δίνει τόσο έμφαση στο συναίσθημα, στη συναισθηματική στήριξη, δίνει έμφαση στην υλική, πρακτική, οικονομική, βιολογική στήριξη. Το πρόγραμμα, στην τακτικότητα. Έτσι. Ακριβώς. Άρα η σελήνη στον εγώκερο, σε ένα κρόνιο περιβάλλον, που έχει να κάνει και με την ανάγκη για, το έχουμε ξανασυζητήσει, για ανάδειξη κοινωνική, για επαγγελματισμό, για να έχουμε ένα κούτελο στην κοινωνία, που λέμε πολύ λαϊκά. Αναγνώριση, επιτεύγματα, κύρος. Ακριβώς. Εκεί μπορεί το άτομο που έχει σελήνη στον εγώκερο να έχει νιώσει ότι η μητέρα του είχε άλλες προτεραιότητες τελικά στη ζωή. Πιο επαγγελματικές ίσως προτεραιότητες. Μπορεί να ήταν μια εργαζόμενη γυναίκα η σελήνη στον εγώκερο. Ή να είχε τέλος πάντων αρκετές υποχρεώσεις, βάρη, ευθύνες που δεν της επέτρεπαν να είναι τόσο κοντά στο άτομο, με αποτέλεσμα το άτομο που γεννήθηκε με τη σελήνη στον εγώκερο να χρειάστηκε να γίνει μάνα ή πατέρας, θα πω εγώ καλύτερα, εδώ, του ίδιου του εαυτού από πολύ μικρή ηλικία.
Είναι το ώριμο παιδί η σελήνη στον εγώ καιρό. Η αλήθεια, έχω δει σε αρκετούς χάρτες ορφανών παιδιών, ανθρώπων, επίσης, που μεγάλωσαν χωρίς τους γονείς. Ναι, ναι. Σελήνη στον εγώ καιρό. Ναι. Και μου δίνεις ωραία πάσα εδώ, γιατί με την ορφάνια γενικότερα, από άποψη μυθολογική, θα πρέπει να πω εγώ ειδικά, ότι σχετίζεται πάρα πολύ ο Χείρονας στο οροσκόπιο. Γιατί ο Χείρονας ήταν ορφανός. Ήταν γιος του Κρόνου και της Φιλήρας, αλλά ο Κρόνος δεν ασχολήθηκε φυσικά με το μεγάλωμα του Χείρονα καθόλου, και η Φιλήρα μόλις τον γεννάει, τον θεώρησε αποκρουστικό. Μισός άνθρωπος, μισός άλογο. Τον θεώρησε αποκρουστικό η ίδια του η μάνα. Και ζητάει από τους θεούς να την μετατρέψουν στην θεραπευτική φλαμουριά. Και στη συνέχεια, μέσα στην ατυχία του, ο Χείρονας συναντάει την Θαλπορή και την στοργή του Απόλλωνα, του θεού του φωτός. Υιοθετείται από τον Απόλλωνα. Υιοθετείται. Άρα, συχνά, αν δούμε και τέτοιες όψεις μέσα στο οροσκόπιο, η σελήνη να συνδέεται με τον Χείρονα, με όποιον τρόπο. Ή το Χείρονα στον 4ο οίκο, ή στο 10ο επίσης. Βεβαίως, μπορεί να σημαίνει ότι το άτομο έζησε κάποιο τύπου ορφάνια ή εγκατάλειψη από τους γονείς, από έναν από τους δύο γονείς ενδεχομένως. Είναι πολύ όμορφος όμως ο συμβολισμός του Χείρονα, Βαγγέλη, και σε ευχαριστώ που τον υπενθυμίζεις σε όλους μας. Αυτός που χάνει τους γονείς και απορρίπτεται από τους γονείς, υιοθετείται από το φως. Έτσι. Και ο Απόλλωνας μεταλαμπαδεύει τη γνώση της θεραπευτικής στο Χείρονα, ο οποίος, σε αντίθεση με όλους τους υπόλοιπους κεντάβρους που ήταν πολεμοχαρείς, εδώ υπάρχει ο συμβολισμός του ενστίκτου, όλοι οι υπόλοιποι κένταβροι ήταν ζώα, ήταν πολεμοχαρείς ζώα που μονίμως ήταν σε πολέμους, ακριβώς, και λαιλασίες. Ο Χείρον λοιπόν γίνεται θεραπευτής, γίνεται δάσκαλος του Ηρακλή, μέσα από το τραύμα του το αιώνιο γίνεται αθάνατος, και ουσιαστικά είναι αυτή η ελπίδα της ζωής, ότι μερικές φορές θα δεις το χάρτη των ανθρώπων, θα δεις το Χείρονα, θα δεις τη σελήνη σε άσχημες όψεις με τον Κρόνο, θα δεις την ορφάνεια του ανθρώπου, αλλά πίσω από το τραύμα του Χείρονα πάντα υπάρχει η υπόσχεση της θεραπείας. Έτσι είναι. Και στη μυθολογία ο Χείρονας ήταν δάσκαλος ακόμα και του ίδιου του Ασκληπιού. Ακριβώς. Του πατέρα και θεού της ιατρικής. Βαγγέλη, πες μας κάτι τελευταίο για τη σελήνη, μια δική μου προσωπική απορία. Από όταν τη βλέπω σε οροσκόπια επιθεραπευόμενων, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πώς να την ερμηνεύσω με τρόπο που να με βοηθήσει στην πρακτική μου, και θα συνεχίσουμε μετά και με άλλη πληροφορία για το στοιχείο Γη. Όταν βλέπουμε τη σελήνη σε τετράγωνο με τον άξονα των δεσμών, την έχω δει πολλές φορές σε οροσκόπια και φίλων και θεραπευόμενων. Τη σελήνη να κάνει τετράγωνο με το βόρειο και το νότιο. Και εκεί πολλές φορές διακρίνω στον άνθρωπο μία αμφιθυμία. Ναι. Κοίταξε, εδώ πολύ κυριολεκτικά μπορεί να πει κανείς ότι η μητέρα και τα βιώματα που είχε το άτομο από τη μητέρα με κάποιον τρόπο στέκονται εμπόδιο στην πνευματική του ανάπτυξη. Όσο περίεργο ή μη περίεργο ακούγεται αυτό. Το τετράγωνο αυτό υποδηλώνει εμπόδια. Έτσι, άρα εδώ η μητέρα, η ίδια, η σελήνη, και το πώς την εισπράξαμε, ειδικά από την μικρότερη μας ηλικία, φαίνεται να έχει χαράξει μέσα μας μνήμες, συναισθηματικές μνήμες, που με κάποιον τρόπο δεν μπορούν να μας αφήσουν να πάμε εύκολα, να οδεύσουμε εύκολα προς το ζώδιο, θα πω πιο συγκεκριμένο, όπου βρίσκεται ο βόρειος δεσμός μας. Άρα εκεί χρειάζεται να κάνει μια έξτρα προσπάθεια το άτομο, να καταλάβει ποια είναι η ανατροφή, ποια είναι τα βιώματα που είχε από τη μητέρα του, ποιο είναι το πρότυπο που πήρε από τη μητέρα του, και ειδικά το ζωδιακό πρότυπο, εδώ θα πρέπει να πούμε. Μπορώ να σκεφτώ, για παράδειγμα, την σύγκρουση μεταξύ καρκίνου και ζυγού. Η σελήνη στον καρκίνο, δηλαδή σε θέση, να είναι σε τετράγωνο με το βόρειο δεσμό στον ζυγό. Άρα εκεί καταλαβαίνουμε ότι το άτομο έχει μάθει να νιώθει ασφάλεια, γιατί έχει να κάνει με την ίδια την ασφάλεια η σελήνη. Έχει μάθει να νιώθει ασφάλεια μέσα σε σχέσεις και πρότυπα που έχουν να κάνουν με ανισότητα, γιατί ο άξονας καρκίνου εγώ καιρό είναι ο άξονας της ιεραρχίας, είναι ο άξονας των γονέων,
Οι Ναι, γονείς ναι. δεν είναι ίσοι με τα παιδιά τους. Έχουν εξουσία πάνω στα παιδιά τους οι γονείς, έτσι. Άρα αυτό είναι μια βασική σύγκρουση. Τώρα, ένα παράδειγμα δίνουμε, μεταξύ του καρκίνου, από τη μία που μπορεί να έχει σελήνη το άτομο, με τον ζυγό, που είναι ο βόρειος, στο παράδειγμά μας, όπου υπερασπίζεται την ισότητα. Άρα θα είναι έξτρα κόπος για το άτομο στη ζωή του γενικότερα να καταφέρει να δομήσει σχέσεις, γενικά σχέσεις θα πω εγώ, και ερωτικές, αλλά γενικότερα θα πω σχέσεις όπου να νιώθει κοντά του, να νιώθει σχεδόν οικογένεια τους άλλους ανθρώπους. Σχέσεις όπου να νιώθει ισότιμος, σχέσεις όπου να νιώθει ότι εισακούγεται, σχέσεις όπου να νιώθει ότι δεν το παίζει μητέρα ή πατέρας. Πολύ ενδιαφέρον. Και τώρα ήταν ένα παράδειγμα αυτό, έτσι. Θα πρέπει να καθίσει να δει στην κάθε περίπτωση σε ποιο ζώδιο ειδικά βρίσκεται η σελήνη και σε ποιο ζώδιο βρίσκεται ο βόρειος δεσμός. Γιατί αυτή είναι η σύγκρουση που θα ζει το άτομο στην ανάπτυξη των σχέσεων και των οικογενειακών και των ερωτικών σχέσεων στη ζωή του. Πολύ ωραία. Να πω εγώ ότι σαν στοιχείο η γη σχετίζεται με τα όργανα του σπληνός, του στομάχου και το πάγκρεας, τα οποία είναι για μας στην παραδοσιακή κινεζική ιατρική, είναι τα όργανα της γλυκύτητας. Το πάγκρεας, όπως γνωρίζετε, ρυθμίζει άλλωστε και τη διακύμανση του επίπεδου του σακχάρου στο αίμα, μέσα από τις ορμόνες τις οποίες εκρίνει πότε για να ανέβει το σάκχαρο στο αίμα και πότε για να πέσει το σάκχαρο στο αίμα. Και γι' αυτό όταν το όργανο αυτό βιώνει ανισορροπία και δυσλειτουργία, έχουμε το διαβήτη και τότε οι άνθρωποι πρέπει να παίρνουν ινσουλίνη ώστε να διασπάται το επίπεδο του σακχάρου στο αίμα, ώστε να μην έχουν παρενέργειες. Έχουμε το στόμαχο, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την αφομοίωση. Εχθές λίγο που έγραφα τις σημειώσεις μου για το μάθημα, στάθηκα στις λέξεις ετυμολογικά αφομοίωση και αφοσίωση, γιατί σχετίζονται, είναι η επιτομή του στοιχείου γη και σχετίζονται πάρα πολύ με αυτό που κάνουν τα όργανα της γης. Τα όργανα της γης αφομοιώνουν και αφοσιώνονται. Έχουμε λοιπόν από τη μία πλευρά την αφομοίωση, δηλαδή τι κάνει ο στόμαχος, μέσα από τις διεργασίες της πέψης και της θρέψης, φροντίζει αυτό που λαμβάνει από το εξωτερικό περιβάλλον, τόσο σε φυσικό επίπεδο, Βαγγέλη, αλλά και σε συναισθηματικό, νοητικό επίπεδο, να το κάνει όμοιό του. Ναι. Αυτό που προσλαμβάνω να γίνει όμοιο με μένα, να γίνει ένα με μένα, να υπάρξει μια εναρμόνιση, να γίνει κομμάτι του εαυτού, προκειμένου να με θρέψει. Πολύ βασική λειτουργία της γης. Πρέπει να φέρει τα πράγματα σε μια ισορροπία, πρέπει να τα εναρμονίσει, να φέρει την αρμονία. Και μετά έχουμε την αφοσίωση της γης, αφ και όσιος, δηλαδή τι πρέπει να κάνει η γη. Η γη ό,τι παίρνει το κάνει ιερό, το κάνει όσιο προκειμένου να αφομοιωθεί. Και είναι αλήθεια, στη γη καθημερινά ρίχνουμε όλα τα ποταπά σκουπίδια σε όλα τα επίπεδα και τι κάνει η γη, τα παίρνει και τα κάνει το πιο όμορφο λουλούδι. Τα παίρνει και τα κάνει την πιο θρεπτική τροφή, τον καρπό, τα λαχανικά, τα δημητριακά. Αυτό ακριβώς κάνει η γη. Αφοσιώνεται και μέσα από αυτή την αφοσίωση δημιουργεί οσιότητα. Αυτή είναι μια πολύ ιερή λειτουργία της γης και των οργάνων της γης, αυτή η εναρμόνιση μέσα από την αφομοίωση και την αφοσίωση. Είναι η υπηρεσία της γης και είναι αυτό που και οι πρόγονοί μας πολύ ωραία είπαν, το μηδέν άγαν. Ναι. Δεν άγαν. Καμία υπερβολή σε τίποτα. Ήτανε πολύ μεγάλη αρχή της αρχαίας Ελλάδας αυτή, το μέτρον άριστον και το μηδέν άγαν, που εγώ το ξαναθυμήθηκα και το ξαναβρήκα στα σπουδή μέσα από την Ακαδημία της Παραδοσιακής Κινεζικής Ιατρικής εδώ στην Ελλάδα, σπουδάζοντας εκεί τον ελληνικό βελονισμό και τη βασική θεωρία της αρχαίας ελληνικής ιατρικής, το συνειδητοποίησα στην πράξη. Αυτό που λέγανε οι Έλληνες, καμία υπερβολή στη διατροφή, στον τρόπο ζωής, στα ερεθίσματα, ακόμα και στην ανδρεία, αυτό της φωτιάς και του ανέμου. Πρέπει να υπάρχει μία ισορροπία σε όλα τα πράγματα. Όταν αυτή η ισορροπία καταλύεται, ο άνθρωπος πια
γίνεται ένα έρμεο συναισθηματικά και νοητικά και δεν μπορεί να εξελιχθεί. Μέσα από τη σταθερότητα θα έρθει το επίτευγμα του εγώκερου. Μέσα από τη σταθερότητα θα έρθει η υπηρεσία της Παρθένου. Που εδώ τονίζω, Βαγγέλη, ότι σε χάρτες πολύ μεγάλων πνευματικών δασκάλων της ανθρωπότητας, πολλές φορές έχω βρει τη σελήνη στην Παρθένο. Βεβαίως, βεβαίως. Και μάλιστα, ξεχνάω τώρα, ο Δαλάι Λάμα είναι καρκίνος με σελήνη στην Παρθένο. Με σελήνη στην Παρθένο, ναι. Ναι, όπως ναι. είναι και ο διάδοχος του Παραμαχάμσα Σατιανάντα, ο Παραμαχάμσα Νιραντζανάντα, είναι υδροχόος, πιο δύσκολος συνδυασμός αυτός. Υδροχόος με σελήνη στην Παρθένο. Άλλωστε, ο άξονας Παρθένου... Έχει όμως, και τα δύο ζώδια έχουν να κάνουν με τον Ερμή, σκέψου. Στην Παρθένο έχει θέση. Βέβαια. Και οι σύγχρονοι αστρολόγοι λέμε ότι έχει έξαρση στον υδροχόο. Στον υδροχόο, ναι. Και άλλωστε και ο άξονας Παρθένου Ιχθύων είναι ο άξονας των θεραπευτών και των φροντιστών. Τον έχω δει πάρα πολλές φορές αυτόν τον άξονα ενεργοποιημένο σε οροσκόπια γιατρών, νοσηλευτών, φροντιστών, θεραπευτών, νοσοκόμων. Πάντα υπάρχει εκεί ή ο Βόρειος ή κάποιοι πλανήτες οι οποίοι έχουν, δηλαδή, δύσκολα θα δω έναν άνθρωπο με πολύ τονισμένο αυτόν τον άξονα που να μην είναι επαγγελματίας της υγείας, που να μην με κάποιο τρόπο φροντίζει τους άλλους. Ναι. Γιατί είναι ο άξονας της υπηρεσίας, ο άξονας της αφοσίωσης σε κάτι ανώτερο. Και μου δίνεις ωραία πάσα με το 0 Άγαν και το μέτρον άριστον, γιατί να τα κάνουμε και λίγο πρακτικά τα πράγματα και λίγο και να αστιευτούμε κιόλας λίγο. Και να γιώνω. Και να γιώνω, ακριβώς, γιατί είναι και το μάθημα της γης σήμερα. Λοιπόν, τα τρία αυτά ζώδια, του Ταύρου, της Παρθένου και του εγώκερο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουν διαφορετικά συνθήματα σε σχέση με αυτό που προσπαθούμε να περάσουμε αυτή τη στιγμή. Το 0 Άγαν ή το μέτρον άριστον. Και εξηγούμε. Ο Ταύρος, που είναι ζώδιο συσσόρευσης, συσσωρεύει πράγματα, κρατάει πράγματα, συγκρατεί πράγματα πάρα πολύ. Όπως γενικά συγκρατεί η γη. Η γη θεμελιώνει. Θεμελιώνει και ενέχει, και θα μιλήσουμε για τη σκιά της που είναι η ένοχη. Δεν χρησιμοποίησα τυχαία τη λέξη ενέχω. Λοιπόν, ο Ταύρος λοιπόν συσσωρεύει. Το σύνθημά του λοιπόν γίνεται όσο περισσότερο γίνεται. Αυτό είναι το καλύτερο δηλαδή για τον Ταύρο. Όσο περισσότερο. Πηγαίνουμε στο επόμενο ζώδιο της γης. Γι' αυτό και στο φαγητό. Θυμάστε τον Λαζόπουλο, έναν από τους ήρωές του που έλεγε «Θα αυτοκτονίζομαι στα κομμακαρονάδες». Έτσι. Ζώδιο Αφροδίτης που έχει να κάνει με την απόλαυση. Έτσι. Το σάκχαρο που λέγαμε πριν, το πάγκρεας και τα λοιπά, διαβήτης. Είναι πράγματα που χρειάζεται να προσέξουν άτομα που μπορεί να έχουν πολύ Ταύρο στο οροσκοπιό τους. Επίσης, ο Ταύρος φυσιογνωμικά φαίνεται, γιατί συνήθως οι άνθρωποι έτσι είναι λίγο, πώς το λέγαμε παλιά για πλάκα στις ελληνικές ταινίες, έτσι είναι λίγο πιο τροφαντοί, πιο κατέχουν, λίγο πιάνουν περισσότερο χώρο. Ακριβώς. Στο Σταύρο βέβαια βλέπεις και αυτό τον λαιμό που έχουν τον πάρα πολύ. Ναι, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ναι, και σταθερό. Και το στρογγυλό προσωπάκι, τα ψωμωμένα μαγουλάκια. Φαίνεται η ευζοία τους. Ναι. Ενώ η Παρθένος στη συνέχεια κάνει ακριβώς το αντίθετο. Το σύνθημά της είναι όσο λιγότερο γίνεται. Προσπαθεί η Παρθένος, αν το δούμε και στην εναλλαγή των εποχών, που είναι το μήνα του Σεπτεμβρίου ουσιαστικά, το ζώδιο της Παρθένου, ο ήλιος στην Παρθένο θέλω να πω, έρχεται μετά την πλούσια καρποφορία του καλοκαιριού και έτσι η Παρθένος έχει μία εσωτερική γνώση του ότι έρχεται παινία. Δεν μπορώ να ξαναέχω αυτή την πλούσια καρποφορία που είχα μέχρι πρότινος. Άρα χρειάζεται να προσαρμοστώ στις υλικές συνθήκες που εμφανίζονται από εδώ και πέρα. Άρα έχει μια έμφυτη γνώση της παινίας, μπορούμε να πούμε. Είναι ασκητές και μερικές φορές ο ασκητισμός τους φτάνει σε ψυχαναγκαστικό επίπεδο, να γίνονται εκβίαιοι με το σώμα και πολύ περιοριστικοί και πολύ αυστηροί. Από εκεί που ο Ταύρος έχει την υπερβολή, στην Παρθένο θα βρεις τις ακραίες πεποιθήσεις για τη διατροφή, την ολιγοφαγία, την ακραία νηστεία, ακριβώς, σε βαθμό ψυχαναγκασμού πλήρους. Ακριβώς. Για το τι πρέπει να κάνεις.
Και έτσι, έχοντας περάσει από αυτά τα δύο στάδια η ζώδια της γης, φτάνουμε στο τρίτο κατά σειρά που είναι ο εγώκερος και σου λέει όσο πρέπει. Ούτε παραπάνω, ούτε λιγότερο όμως. Όσο πρέπει. Έχει πάρει το μάθημα λοιπόν των δύο προηγούμενων ζωδίων της γης εξελικτικά και είναι στην φάση να θέσει τα όρια του, λοιπόν, που είναι θέμα του ζωδίου αυτού, τα όρια γενικότερα της γης, η οριοθέτηση, η τάξη, η μεθόδευση, και να πει όσο πρέπει. Θα φάω όσο πρέπει ή όσο μου αναλογεί. Όχι λιγότερο, ούτε παραπάνω όμως από όσο πρέπει. Πολύ ωραίο. Εκεί έρχεται η σοφία του χρόνου και γι' αυτό ίσως μερικές φορές και στα οροσκόπια, Ευαγγέλη, μπορεί κάποιοι άνθρωποι να μην έχουν πολλούς πλανήτες ζώδια της γης, αν έχουν όμως δυνατές όψεις του χρόνου με τον ήλιο ή με τον Ερμή. Και πάλι υπάρχει έτσι μία γείωση που δεν έρχεται από ζώδια και ποιότητες, αλλά έρχεται από όψεις να δώσει στον άνθρωπο έτσι λίγο. Γίνεται ένα πιο κρόνιο άτομο, άρα ένα πιο γήινο άτομο μαζί, μπορούμε να πούμε. Βεβαίως. Ως προς τη σκιά της γης, αν στο 0 Άγαν και στην Μέση Οδό που δίδαξε και ο κύριος Βούδας και στο Μέτρον Άριστον των αρχαίων Ελλήνων έχουμε το απάβγασμα της γης και την αποθέωση της γης, το φως της γης, στο συντηρητισμό, στην απέχθεια για τις αλλαγές, στην ατολμία, τη δειλία, την τοπάθεια, τη στασιμότητα που γεννάει η αποφυγή των αλλαγών, στην ιδιοτέλεια και το συμφέρον, έχουμε σίγουρα τη σκιά της γης, η οποία στην ακραία της μορφή μπορεί να γίνει θυματοποίηση και μπορεί να γίνει και κακοποίηση. Γιατί σας θυμίζω πριν, η γη, όπως είπαμε, ο μεγάλος της θησαυρός, το φως της είναι δεν φεύγει, μένει εκεί. Αλλά όταν η γη μένει εκεί, γιατί εδράζεται στην υπηρεσία, όταν η γη μένει εκεί γιατί αγαπάει τον άντρα, το παιδί, την κοινωνία και μένει εκεί από επιλογή, από αγάπη, σίγουρα η γη εξυψώνεται. Υπάρχουν όμως πολλές περιπτώσεις δυστυχώς στα ζώδια της γης, όπου η γη μένει εκεί από συμφέρον. Όπου η γη μένει εκεί από δειλία. Μπορεί η γη να κακοποιείται και πάλι μένει εκεί και ακούστε ότι εντάξει με χτυπάει, αλλά κατά βάθος με αγαπάει. Ή δεν τον αγαπώ και δεν με αγαπάει, αλλά έχουμε δημιουργήσει τόσο ωραία οικογένεια, έχουμε προκόψει μαζί. Θα πάμε τώρα να τα γκρεμίσουμε όλα. Εκεί στον άνθρωπο, η γη σε αυτή την περίπτωση δεν είναι δυνατή. Εκεί μιλάμε πια για ανεπάρκεια γης. Όταν στα πράγματα στη γη σου σε κρατάει δεμένο το συμφέρον ή η ανασφάλεια για το μέλλον, εκεί πια η γη σου σαν θεμέλιο στοιχείο μέσα σου δεν είναι δυνατή. Ο άνθρωπος εκεί νιώθει επισφαλής και χρειάζεται να παίρνει γη από τη γη των άλλων. Γι' αυτό μένει στις σχέσεις. Άρα δυστυχώς εκεί έχουμε τη θυματοποίηση, έχουμε το συμφέρον, έχουμε τη δειλία και τη στασιμότητα που εμφανίζεται στη ζωή του ανθρώπου και δυστυχώς εκεί έχουμε τη σκιά της γης. Ναι, και αυτό θα χρειαστεί να το προσέξουμε ιδιαίτερα, ειδικά στο επίπεδο των σχέσεων που συζητάμε τώρα. Ως άτομα έχουν τους φιλικούς τους πλανήτες, δηλαδή είτε τη Σελήνη είτε την Αφροδίτη, σε ζώδια γης. Έτσι. Άρα η Σελήνη είτε στον Ταύρο είτε στην Παρθένο είτε στον Εγώκερο ή η Αφροδίτη στα ίδια ζώδια μπορεί να χαρακτηρίζεται από τέτοια θέματα στις σχέσεις της. Άρα από τη μία προϊονίζει σταθερότητα το ζώδιο ή το στοιχείο της γης στις σχέσεις, αλλά μήπως η σταθερότητα, αυτό που λέγαμε και στην αρχή, μεταμορφώνεται σε στασιμότητα με όλα τα κακά που ανέφερες προηγουμένως. Αυτό θα χρειαστεί να το προσέξουμε ιδιαίτερα τα άτομα με Σελήνη ή Αφροδίτη στο στοιχείο της γης και στα ζώδια της γης. Γιατί ξέρεις, Βαγγέλη, όταν η γη σου είναι δυνατή, έχεις ρίζα. Όταν έχεις δυνατή γη, σημαίνει ότι είχες την τύχη να έχεις λάβει θρέψη, ότι έχεις εμπιστοσύνη μέσα από τη σχέση που ανέπτυξες με τη φυσική μητέρα, που το βλέπουμε αυτό πολλές φορές, θεραπευτική, όπως και εσύ είμαι σίγουρη ότι το βλέπεις στην ψυχολογία. Η σχέση με τη φυσική μητέρα θα καθορίσει τη σχέση με την αρχέτυπη μητέρα, δηλαδή θα καθορίσει τη σχέση με τη μητέρα μέσα μας, θα καθορίσει το πόσο επιτρέπω στη ζωή να λειτουργώ μέσα από το θηλυκό πόλο, μέσα από τον γόνιμο πόλο. Πόσο επιτρέπω να υποστηρίζομαι.
πόσο επιτρέπω να προστατεύομαι, πόσο επιτρέπω να θρεύομαι. Αν η σχέση μου με την φυσική μητέρα υπήρξε αρμονική σε ένα βαθμό και η σχέση μου με την μητέρα μέσα μου είναι αρμονική. Συνεπώς, έχω τη ρίζα μου, είμαι ριζωμένος, είμαι γειωμένος και έτσι, ξέρεις τι, σ' αγαπώ και μ' αγαπάς και είμαστε φίλοι και ανταλλάσσουμε ενέργεια και υποστηρίζουμε ένας τον άλλον, αλλά δεν έχω την ανάγκη να εκμεταλλευτώ τη γη σου, γιατί έχω τη δική μου γη, πράγμα που σημαίνει είμαι ελεύθερη να σε αγαπήσω και είσαι ελεύθερος να με αγαπήσεις ή να συνεργαστούμε από το επίπεδο που ριζώνουμε και οι δύο μέσα στα βάθη της ύπαρξής μας. Όταν η γη μου όμως δεν είναι δυνατή, όταν η θρέψη που πήρα και η εμπιστοσύνη που έχω στη γη να με θρέψει δεν είναι δυνατή, θα αναζητήσω να ριζώσω στις ρίζες άλλων ανθρώπων και να πάρω από εκεί τη θρέψη μου. Και φυσικά, όταν υπάρχει ανάγκη στις σχέσεις, είναι δύσκολο να υπάρξει αγάπη. Γιατί μετά δεν θα μπορώ να σου επιτρέψω το δικαίωμα να είσαι ελεύθερος στη σχέση, ελεύθερος σαν άνθρωπος εννοώ. Και το ίδιο ελεύθερος δεν θα μπορώ να είμαι και εγώ στη συσχέτισή μας, στην οποιοδήποτε ερωτική, φιλική, κοινωνική, πολιτική. Γιατί αν σε έχω ανάγκη, αν με έχεις ανάγκη, αν το συμφέρον μου είναι να σε διατηρήσω πάση θυσία στη ζωή μου, πώς θα είμαι ελεύθερη στη σχέση, πώς θα είσαι ελεύθερος. Και εκεί έχουμε την αλληλεξάρτηση και έχουμε πολλές φορές και την κακοποίηση, τη θυματοποίηση. Ναι. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε ιδιαίτερα για τον άξονα Παρθένου Ιχθύων. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή αυτός ο άξονας γενικότερα, μήπως το γυρίσει προς αυτήν την αρνητική μεριά των πραγμάτων, όπως είναι η θυματοποίηση. Τα θύματα και οι θύτες, ναι. Όπως στον κύκλο των 5 στοιχείων, ο άξονας γης δέντρου δείχνει την κακοποίηση. Η γη είναι εκεί, δέχεται την κακοποίηση, δεν φεύγει, γιατί η γη δεν μετακινείται, μένει. Και το δέντρο που σχετίζεται με τον άνεμο και είναι η αρσενική ποιότητα, είναι αυτό το οποίο έχει ξεσπά την βία, τον καταναγκασμό, τον έλεγχο, ελέγχει τη γη. Και η γη, επειδή δεν είναι δυνατή, γίνεται θύμα του υπατικού ελέγχου που ασκεί το δέντρο. Και εκεί έχουμε τις λεγόμενες κακοποιητικές σχέσεις. Όμως, σε μια τέτοια σχέση, θα ήθελα απλά να διευκρινίσω ότι δυστυχώς και οι δύο κερδίζουν. Αυτός που ελέγχει και κακοποιεί, γιατί έχει μάθει να αισθάνεται ασφάλεια από τον έλεγχο που εξασκεί, και αυτός, όπως είπες πριν για τα μητρικά πρότυπα, που ελέγχεται και κακοποιείται, γιατί έχει μάθει να αισθάνεται ασφάλεια μέσα από τον περιορισμό που ασκεί ένας ανώτερος, 4ος, 10ος άξονα, ένας ανώτερος από αυτόν άνθρωπος. Έτσι. Και μου δίνεις πάσα για την οικοθεσία και τους οίκους της γης, τον 2ο, τον 6ο και τον 10ο, που αντιστοιχούν δηλαδή στα ζώδια της γης, τον Ταύρο, τον Παρθένο και τον εγώκερο, και έχει ενδιαφέρον να δει κανείς σε ποιο στοιχείο πέφτουν οι ακμές των συγκεκριμένων οίκων. Πέφτουν στη φωτιά, στη γη, στον αέρα ή στο νερό. Γιατί αυτό το στοιχείο που θα βρεθεί εκεί, στις ακμές του 2ου, του 6ου και του 10ου οίκου, θα είναι το στοιχείο που θρέφει το άτομο. Άρα έχει σημασία να το τιμήσει λοιπόν αυτό το στοιχείο, γιατί δεν είναι ίδιο για όλους. Τι είναι αυτό που μας θρέφει? Είναι και η θέση της σελήνης, φυσικά, για να νιώσουμε ότι θρεφόμαστε από το ζώδιο που βρίσκεται η σελήνη και από τον οίκο που βρίσκεται η σελήνη βεβαίως, αλλά είναι και το στοιχείο όπου πέφτουν οι ακμές των οίκων της γης. Άρα τι μας θρέφει? Μας θρέφει η φωτιά? Άρα χρειαζόμαστε περισσότερη αισιοδοξία, πάθος για τη ζωή, αισιοδοξία, ενθουσιασμό, χαρά? Μας θρέφει η ίδια η γη? Άρα οι απλές καθημερινές ρουτίνες, η υλική επιβίωση, η εξασφάλιση των αναγκών μας, μας τρέφει το νερό. Άρα θέλουμε περισσότερο συναίσθημα στη ζωή μας για να νιώσουμε ότι είμαστε χορτασμένοι, δηλαδή. Ναι. Ή έχουμε ανάγκη από το στοιχείο του αέρα, άρα από ιδέες, θεωρίες, συζητήσεις, επικοινωνίες, για να νιώσουμε ότι έχουμε τραφεί και ότι είμαστε χορτασμένοι. Πολύ ωραία, Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε. Πολύ ωραία η πληροφορία αυτή και σε πρακτικό επίπεδο για να αξιοποιηθεί από τους ακροατές μας.
οι ακμές των οίκων αυτών που προανέφερες της γης. Δεύτερος, έκτος και δέκατος. Σε ποιο στοιχείο πέφτουν προκειμένου να μας δώσουν μια αίσθηση που ήδη την έχουμε αναλύσει στα podcast μέσα από τις ιδιότητες των στοιχείων. Οπότε θεωρώ ότι ήδη έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη εικόνα για τη θρέψη που παρέχει κάθε στοιχείο. Έτσι. Ωραία. Να πω εγώ ότι σε σχέση με τη θρέψη της γης, αν τα όργανα της γης, στόμαχος, πλήνας, πάγκρεας, είναι για κάποιο λόγο αδύναμα στην ιδιοσυγκρασία ή περνάμε μία περίοδο που έχουν τρωθεί από εξωτερικούς παράγοντες ή δεν ήταν γενετής αδύναμα, αλλά μέσα από τις εμπειρίες της ζωής υπάρχει μια καταπώνηση, ο τρόπος για να τα δυναμώσουμε και γενικότερα αν νιώθουμε ότι έχουμε ανεπάρκεια ή υπερβολή στο στοιχείο της γης και βιώνουμε μια στασιμότητα ή βιώνουμε μια ανασφάλεια και νιώθουμε ότι δεν μπορούμε να σταθούμε στα δικά μας πόδια, πρακτικοί τρόποι για να ενισχύσουμε το στοιχείο γη στο σώμα και στο ψυχισμό αλλά και τα όργανα της γης είναι η τήρηση καθημερινών απλών πρακτικών τρόπου ζωής, δηλαδή τα γεύματά μας, σταθερές ώρες μέσα στην ημέρα, να τρώμε το πρωινό, το μεσημεριανό και το βραδινό μας περίπου την ίδια ώρα κάθε ημέρα και σε ώρες οι οποίες είναι κατάλληλες για τα όργανα της γης και αναφέρω ενδεικτικά το πρωινό από τις 7 μέχρι τις 9 που είναι ώρα στομάχου, το μεσημεριανό μέχρι τις 2 που είναι ώρα αφομοίωσης του λεπτού εντέρου και το βραδινό το αργότερο μέχρι τις 7 το απόγευμα που είναι ώρα νεφρού και γίνεται ο εμπλουτισμός των αποθεμάτων προκειμένου η ρίζα μου, γιατί ο νεφρός σας θυμίζω έχει να κάνει με τη ρίζα και τρέφεται από την ενέργεια της γης, να εμπλουτιστεί και να έχω δύναμη. Επίσης μετά η τήρηση των ωρών και του ωραρίου της ανάπαυσης. Λίγος πολύ κοιμάμαι ίδια ώρα και ξυπνάω και μέσα στην ημέρα έχω ένα πρόγραμμα, έχω ένα αριθμό. Όπως επίσης και οι τροφές οι οποίες έχουν φυσική γλυκιά γεύση, οι εποχικές του φθινοπόρου, όπως είναι η κολοκύθα, όπως είναι το κρεμμύδι, όπως είναι η γλυκοπατάτα, το καρότο και από τα δημητριακά το κεχρί, είναι οι τροφές οι οποίες θα με βοηθήσουν να γλυκάνω, να γίνω δεκτικός, να αποκτήσω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και στη ζωή και στη σύνδεση με την θηλυκή αρχέτυπη ενέργεια της γης και να θρέψω το στόμαχο, τον σπλήνα και το πάγκρεας. Ναι, είναι πολύ καλές συμβουλές όλες αυτές και νομίζω επίσης και το να έχουν επαφή οι άνθρωποι κυριολεκτικά με την γη και το χώμα. Βέβαια. Όταν αυτό δεν τους επιτρέπεται, γιατί μπορεί να ζουν σε ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο της Αθήνας και δεν έχουν ένα πάρκο κοντά ή ένα άλσος ή κάτι τέτοιο, τότε ας φροντίσουν να έχουν έστω κάποιες γλάστρες μέσα στο σπίτι ή στο μπαλκόνι τους, τις οποίες να φροντίζουν. Αυτό επίσης είναι μια ένδειξη ότι τιμούν το στοιχείο της γης. Έρχονται σε επαφή κυριολεκτικά με το έδαφος, με το χώμα. Φροντίζουν τα φυτά και την ανάπτυξη των φυτών τους. Είναι κάτι που συχνά τονίζω σε πελάτες που έχουν έλλειψη γης, για παράδειγμα, στο οροσκόπιό τους. Άρα δεν μπορούν εύκολα να γειωθούν. Ναι, και η μαγειρική... Η μαγειρική. Το έμαθα, θα σας πω ένα αστείο και θα κλείσω με αυτό. Εγώ με ξέρετε, στην ιδιοσυγκρασία έχω λίγο άνεμο νερό περισσότερο κυριαρχεί. Μετά η φωτιά και τελευταία η γη. Στο δε οροσκόπιο, Ευαγγέλης, το ξέρεις, δεν έχω κανένα πλανήτη στη γη, εκτός από το Χείρονα. Ναι. Ευτυχώς όμως έχω μια αντίθεση ήλιου κρόνου και ήλιου ερμή, μπαμ στο κεφάλι τον κρόνο. Οπότε τουλάχιστον μπαίνω σε ένα πρόγραμμα λόγω του κρόνου, όχι τόσο πολύ γη, αλλά πολύ αυστηρότητα και όρια. Πριν από 2 χρόνια λοιπόν, μιλώντας με τον Αλέξανδρο Ντελικίδη, σας τον έχω ξαναφέρει το γιατρό, ο οποίος εκπαιδεύομαι και μαθαίνω μαζί του τον ελληνικό βελονισμό. Πηγαίνω λοιπόν εγώ με ένα καλάθι από αυτές τις υπέροχες ιδέες που έχω και του λέω: Αλέξανδρο, για ξέρεις, πρέπει να κάνουμε αυτό και πρέπει να κάνουμε εκείνο και πρέπει να κάνουμε ένα πρόγραμμα για την αναβίωση των ασκληπίων και πρέπει αυτό και πρέπει εκείνο. Και ο Αλέξανδρος είναι Ταύρος. Φανταστείτε, ένα νυχθή με ζυγό και 500 πλανήτες στον αέρα να μιλάει με έναν Ταύρο, ο οποίος κοίταγε, κουνάγε το κεφάλι καλά-καλά. Και μου λέει: Έλα εδώ, παιδί μου, τι έχεις φτιάξει για φαγητό σήμερα στο σπίτι σου πριν έρθεις να μου τα πεις όλα αυτά? Γιουβαρελάκια έχεις φτιάξει? Παστίτσιο έφτιαξες? Πατσά έφτιαξες? Πήγαινε σπίτι, βάλε την ποδιά, φτιάξε ένα παστίτσιο και έλα μετά να ξανασυζητήσουμε για τα ασκληπία.
μεγάλη γείωση. Αυτό, γη. Ακριβώς. Γείωση. Πας εσύ Ναι. με το προετοίμαζες αυτό, ήθελες να του το πεις μήνες και το έχεις ντύσει, το αέρας, άνεμος, δημιουργικότητα, το έχεις φέρει από εδώ τις λεπτομέρειες και πας και του το λες και τρως μια γείωση και έρχεσαι στη γη ξανά. Και μέσα από αυτό με έμαθε το μάθημα της γης, τουλάχιστον πολύ καλύτερα, ότι έστω και να μαγειρεύουμε, να καθαρίζουμε το σπίτι μας, να σιδερώνουμε τα ρούχα μας, να στρώνουμε το κρεβάτι μας, όλα αυτά τα απλά καθημερινά πράγματα, τα οποία τα θεωρούμε, πώς να το πω, βαρετά. Ευτελή κάποιοι, ή βαρετά ή πεζά. Ναι. Και κάποιοι θεωρούμε ότι είναι πολύ πιο σημαντικό τα δημιουργήματά μας, αυτά που φαίνονται. Ξέρετε, της μάνας τα πράγματα δεν φαίνονται. Της μάνας τα έργα, το στρώσιμο του κρεβατιού, το σκούπισμα, η καθαριότητα, το φαγητό δεν φαίνονται. Όμως αυτά τα απλά καθημερινά ιερά της υπηρεσίας και της αφοσίωσης πράγματα της γης θρέφουν τη γη μας. Ναι, έτσι. Πάνω στην οποία, όπως είπαμε πριν, μπορούμε να χτίσουμε. Ακριβώς. Και να αναπτυχθούμε. Ακριβώς. Γιατί χωρίς γη στην ιδιοσυγκρασία μας, δυστυχώς, τα απονήματά μας και τα δημιουργήματά μας, όση λαμπρότητα και πρωτοπορία, καινοτομία και δημιουργικότητα να έχουν, δεν θα σταθούν, δεν θα αντέξουν, δεν θα καρποφορήσουν. Είναι όπως το δεντράκι. Το δέντρο πρέπει να έχει ρίζα για να υψωθεί, να δώσει καρπούς και τη γλυκύτητά του να τη μοιραστεί με τον κόσμο. Οπότε, αυτό το στοιχείο που είναι πολύ παραγνωρισμένο στην εποχή μας σήμερα, ακριβώς επειδή έχει απλότητα, δεν φωνάζει όπως ο άνεμος και η φωτιά, δεν φαίνεται στα social media. Στα social media, στο Instagram δεν ποστάρεις ποτέ ότι έστρωσες το κρεβάτι του παιδιού σου, ούτε ποστάρεις με την ποδιά ότι καθαρίζεις τα κρεμμύδια. Γιατί αυτά δεν θεωρούνται σήμερα από την κοινωνία άξια πράγματα. Χωρίς αυτά όμως, αυτή είναι η μαγεία και ο θησαυρός της γης. Χωρίς τη γη, οτιδήποτε άλλο δεν έχει νόημα, γιατί δεν στέκεται, δεν έχει ρίζα, δεν έχει θεμέλιο, δεν έχεις γη κάτω από τα πόδια σου. Ναι. Πολύ ωραία όλα αυτά, Μαριάννα μου. Χρειάζεται να ολοκληρώνουμε σιγά σιγά, λες? Ναι, να κλείσουμε. Αν θέλεις να μας πεις 2 λόγια με το δικό σου τρόπο για το τι μας καλεί ο ουρανός να κάνουμε αυτά τα 6 χρόνια ακόμα, 7, δεν ξέρω εσύ το ξέρεις, θα μας το πεις που θα βρίσκεται στο ζώδιο του Ταύρου. Πώς μας καλεί να επαναπροσδιορίσουμε την ιερή μας σχέση με τη γη? Είναι ακόμα γύρω στα 3 με 4 χρόνια που θα τον έχουμε στο ζώδιο του Ταύρου, γιατί περίπου 7 χρόνια διελάβει από κάθε ζώδιο. Σαφώς μας καλεί να επαναδιαπραγματευτούμε πλήρως, θα πω και σε όλα τα επίπεδα, τη σχέση μας με τη γη. Άρα, αν είχαμε συγκεκριμένες ρουτίνες, αυτές μάλλον ανατρέπονται. Και δείτε πόσο μέσα στο 2020 έχει ανατραπεί το ίδιο το σύμπαν. Έτσι, και οι ρουτίνες που μπορεί να είχαμε σε ό,τι αφορά την εργασία μας, θα πηγαίναμε στη δουλειά μας, θα είχαμε συγκεκριμένα ωράρια κτλ. Αυτά έχουν εκλείψει πια. Τηλεργασία, τηλεκπαίδευση, άλλα ωράρια, μερικές ώρες δουλεύω, άλλες ώρες δεν δουλεύω, τη μία εβδομάδα είμαι με τηλεργασία, την άλλη εβδομάδα είμαι από κοντά. Έχει ανατρέψει πλήρως τις ρουτίνες μας και αυτό που λέγαμε κανονικότητα. Το λέω είτε με θετική είτε με αρνητική χρειά, δεν το χρωματίζω, αλλά αυτό που είχαμε μέχρι πρότινος και ονομάζαμε κανονικότητα. Αυτή την ταυρίσια κανονικότητα, λοιπόν, ή γενικότερα την κανονικότητα του στοιχείου της γης, πόσο μάλλον του Ταύρου, όπου βρίσκεται ο ουρανός. Αυτή ανατρέπεται, λοιπόν, και δεν μπορώ να σας χρυσώσω το χάπι γενικότερα, γιατί το βιώνω και εγώ ίδιος, το ανέφερα και στην αρχή με τη σελήνη μου που πλήττεται από τον ουρανό, που δεν εντάξει την διελάβνει. Είναι σοκαριστική η αλλαγή που προκαλεί ο ουρανός, πόσο μάλλον επειδή ήταν πολύ παγιωμένες κάποιες συνθήκες, καταστάσεις, σχέσεις, ρουτίνες μέχρι πρότινος, λόγω Ταύρου, που αντιπροσωπεύεται τον Ταύρο, θέλω να πω. Είναι λοιπόν πολύ σοκαριστική η αλλαγή όταν έρχεται μέσα από τον ουρανό. Χρειάζεται λοιπόν να προσαρμοστούμε σε αυτό και να πάμε με τα νερά του σύμπαντος και για να μην μας έρθει ο ουρανός φοντίλι, πολύ που ωραία. λέμε.
Πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον εγώ το βρίσκω αυτό. Ένας επαναπροσδιορισμός. Ίσως το βρίσκω ενδιαφέρον γιατί δεν έχω πλανήτες στη Γη, οπότε κάθε φορά που η σταθερότητα ανατρέπεται, αυτό για μένα είναι κάπως σαν τον Ιάσον. Είναι μια πρόκληση. Να, wow, καινούργια σταθερότητα. Και μήπως με τον ουρανό, βρες Βαγγέλη, αυτή η σταθερότητα πρέπει να προέλθει από τη σύνθεσή μας με την αρχέτυπη ρίζα και όχι μέσα από τις συνήθειες. Χρειάζεται ακριβώς αυτό που λες και επαφή με την πρωτοτυπία μέσα μας. Επαφή με το πνεύμα καινοτομίας. Χρειάζεται πια η όποια ρουτίνα παγιώσουμε από εδώ και πέρα να στηρίζεται από αυτό το πνεύμα καινοτομίας. Αν δεν υπάρχει καινοτομία, αν δεν υπάρχει πρωτοτυπία για να δίνει νόημα στα πράγματα, δεν θα έχει νόημα και η οποιαδήποτε παγίωση ρουτίνας. Αυτό είναι σαν να μας λέει ο ουρανός στον Ταύρο. Άστο, σου λέει, γιατί θα σε πάρει ο ύπνος αν συνεχίσεις έτσι, θα κοιμηθούμε. Ακριβώς, ναι. Απλώς σε οικονομικό επίπεδο, γιατί ενδιαφέρει πολύ και αυτόν τον κόσμο, το οικονομικό ζήτημα, που είναι θέμα της γης, άλλωστε και πόσο μάλλον του Ταύρου, που θεωρείται ο ταμείας του Ζωδιακού. Ενώ η Παρθένος είναι ο υπηρέτης του Ζωδιακού και ο Αιγόκερος είναι ο διοικητής ή ο στρατηγός του Ζωδιακού. Να τα πούμε και αυτά. Λοιπόν, άρα με τον ουρανό στον Ταύρο σίγουρα ανατρέπονται σε μεγάλο βαθμό οι οικονομικές συνθήκες και ό,τι θεωρούσαμε δεδομένο από άποψη οικονομική δεν μπορούμε να το θεωρούμε πλέον δεδομένο. Χρειάζεται να εξελιχθούμε, μας λέει ο ουρανός, χρειάζεται να βάλουμε περισσότερη τεχνολογία, ίσως, στα πράγματα, να στηριχτούμε περισσότερο στην τεχνολογία και την επιστήμη και την πρωτοπορία και την έρευνα για να μπορέσουμε με αυτόν τον τρόπο να βγάλουμε ίσως χρήματα, τελικά. Αυτό φυσικά ευνοεί περισσότερο ανθρώπους που επαγγέλλονται κάτι που έχει να κάνει περισσότερο ή που μπορεί να υποστηριχθεί από το ίντερνετ και ή από τις καινούργιες τεχνολογίες. Ναι, τις άλλες παρακαταθήκες, την άλλη οικονομία, όλα αυτά, η λέξη αυτή την συναντώ μπροστά μου όλο και περισσότερο. Είναι σαν να θέλει ο ουρανός εκεί το υλικό να το εξαϊλώσει, να σου πει μην ψάχνεις άλλη σταθερότητα στην ύλη. Η σταθερότητα πρέπει να προκύπτει από την ύπαρξη, γιατί ο ουρανός πάντα έχει να κάνει με το ανώτερο. Άρα βρες τη σταθερότητα μέσα από αυτό που είσαι. Γιατί αυτό που πατάς, αυτό που νόμιζες ότι είναι το πιο σταθερό, υπάρχει πιο σταθερό πράγμα από τον Ταύρο, πέτρα να πατήσεις. Γι' αυτό και ο πρώτος Απόστολος, ο πρώτος στη τάξη Απόστολος του Κυρίου ήταν ο Πέτρος. Πέτρα. Λοιπόν, αυτό που νόμιζες ότι δεν θα ανατρεπόταν με τίποτα, η μεγαλύτερη σταθερότητα. Κι όμως, αυτό που πατάς μπορεί να ανατραπεί. Αυτό που είναι μέσα σου, αυτό που είναι το αιώνιο που λέγαμε, αυτό δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξει, γιατί αυτό πραγματικά είναι το μοναδικό που είναι αμετάβλητο. Όλα τα άλλα, ακόμα και αυτά που λογίζουμε, αυτά που λέγαμε και πριν, Βαγγέλη, στη συζήτησή μας, ως τα πιο σταθερά πράγματα, που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να αλλάξουν. Τελικά έρχεται ο ουρανός στον Ταύρο να σου πει «Αμδε». Έτσι. Άρα οτιδήποτε ουράνιο, οτιδήποτε λοιπόν πρωτότυπο, καινοτόμο, ρηξικέλευθο, οτιδήποτε έχει να κάνει με την τεχνολογία, την επιστήμη και την έρευνα και το άειλο, όπως πολύ ωραία είπες, μας θρέφει πια μέσα σε αυτή την επταετία που βιώνουμε τη διέλευση του ουρανού από τον Ταύρο. Όσο και αν αυτό ξεβολεύει πολύ κόσμο. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Εν τω μεταξύ δεν θέλω να φανταστώ τι θα γίνει, θα περάσει ο ουρανός στους διδύμους. Δεν θέλω ούτε καν να το σκέφτομαι. Ελπίζω να είμαστε εδώ και να τα συζητάμε. Έχουμε καιρό πρώτα Θεός μέχρι τότε. Έτσι, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαριάννα μου, και για το σημερινό podcast. Και ευχαριστούμε για την όμορφη ζωή. Όλους τους οργανωτές, τους οικοδεσπότες μας, τους ανθρώπους που μας ακούνε. Μαθαίνουμε κι εμείς οι δύο, ακούγοντας το podcast προχτές και εγώ, όταν αναρτήθηκε από τη σελίδα της Όμορφης Ζωής, ακούγοντας το, αισθάνθηκα μια πάρα πολύ γλυκιά αίσθηση που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Πόσα πράγματα μαθαίνω ξανά μέσα από αυτή τη συζήτηση, Βαγγέλη, και και εγώ το ίδιο. Στην δημιουργία μαζί σου, μέσα από αυτά τα πράγματα που ακούω και εγώ τον εαυτό μου να λέει, πώς τα συνειδητοποιώ καλύτερα, και σας ευχαριστώ όλους για αυτό, όλους όσους είσαστε κοντά μας, από οποιαδήποτε ιδιότητα και ρόλο, αυτούς που μας βοηθάτε, τον Νίκο, τη Γεωργία, την ομάδα, τη Μέρη της Όμορφης Ζωής, να
αναδείξουμε, να επικοινωνήσουμε αυτό το πόνημά μας και όλους εσάς που μας λαμβάνετε, που λειτουργείτε σαν γη για μας και λαμβάνετε αυτά που έχουμε να πούμε, γιατί μας βοηθάτε να τα συνειδητοποιήσουμε εμείς οι ίδιοι βαθύτερα, συνεπώς να θρέψουμε βαθύτερα και τη δική μας γη. Έτσι. Σας ευχαριστούμε όλους λοιπόν και μένει ακόμα ένα podcast, έτσι, για να κλείσουμε το ταξίδι του ήρωα. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε πια για το θησαυρό. Ο ήρωας στέκεται μπροστά στο γκριμμένο θησαυρό, στο χρυσό, στο μέταλλο και ολοκληρώνει το ταξίδι με το επιστέγασμα της σοφίας πριν ξαναγυρίσει στο αιώνιο. Άρα ο Πάρσιφαλ το βρίσκει το Άγιο Δισκοπότηρο λοιπόν. Για να δούμε, Βαγγέλη. It remains to be answered. Το επόμενο επεισόδιο. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το επεισόδιο. Μπείτε στο www.omorfizoe.gr/podcasts και δείτε ολόκληρη τη λίστα των επεισοδίων μας.